καιρό μαζί και μετά μόλις φάω θα πέσω και καμιά ώρα. Έχει το σουλάρι, έχει στο... Δεν ξέρω μαλάκα στη... Άρα που πήγαινατε με τρελό? Σε λούτα, που πήγαινατε. Εκεί πέρα μαλάκα συννεφιά, έτοιμο να βρέξει ήταν. Δεν είδα τίποτα ρε μαλάκα, δεν ήμουν και έτοιμα, θα έχει χωρίσει. Δεν θα αφήνει να κοιτάς εκεί.